Και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο μου. Όποιος δεν με ξέρει, είμαι ο Θάνος και σήμερα θα σας πω πώς να έχετε όλα τα skin στο Brawl Stars. Άμα δεν με πιστεύετε, δείτε το και μόνοι σας. Δείτε πόσα gems έχω. Να βλέπετε 92 στους 92 players. Τους έχω όλους δηλαδή. Και θα έχετε πάρα πολλά gems. Έχω το Kenji σε τέτοιους. Το αγόρασα. Ωραία. Για να το κάνετε αυτό, πηγαίνετε στο Google. Μισό. Και γράφετε Null Brawl. Nulls Brawl. Μετά θα πατήσετε. Κάπου θα ψάξετε να λέει Nulls Brawl Download for Android. Άμα δεν έχετε Android, κάπου θα σας λέει και Download for iPhone ή θα σας λέει Download for iOS. Ωραία, μετά πάμε. Πατάτε αυτό. Download. Θα περιμένετε να σας φορτώσει και θα πατήσετε να γίνει λήψη μετά θα αρχίζει να κατεβαίνει. Άμα σας λέει κάτι ok με ένα τριγωνάκι, θα πατήσετε να γίνει λήψη ούτε όλος και θα γίνει. Μετά ok θα πατήσετε και θα κατεβεί σε λίγα λεπτά και μόλις μπείτε θα τα έχετε όλα. Απλά τα αγοράζετε και μετά σας τα δίνει όλα χωρίς να τα αγοράσετε και σας κάνει όλους τους players ultra. Ναι, σας τα φτιάχνει. Να, αυτά τα αγόρασα, είναι πολύ ακριβά. Ωραία, αυτό. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Γεια σας.